έχει πολύ άσχημο αντίκτυπο και για την επόμενη ζωή μας. Συνήθως αυτές οι εμπειρίες όταν δεν γίνονται με ώριμη σκέψη και γίνονται ξαφνικά για να γίνουν υποκαθιστός μέθης ή υπό συνθήκες τέτοιες βεβαιασμένες, είναι τραυματικές, εξαιρετικά τραυματικές. Να δούμε λίγο και ένα άλλο σημείο που έθιξες, αυτή την ιστορία της βιντεοσκόπησης, η οποία έχει σε κάποιες περιπτώσεις μια ακραία βαρβαρότητα και βιασυρμό για τα παιδιά που συμμετέχουν. Για τις κοπέλες όμως μεγαλύτερη γυναίκα πάτου, παρόλο που είμαστε στο 2010, 9 και οδεύουμε προς το 10. Είναι μπερδεμένες με τον νέο τους ρόλο, με τον παλιό ρόλο, με τι να κάνουνε. Αλλά νομίζω ότι ο διασυρμός είναι και για τους δύο. Δεν υπάρχει θύμα και θήτης. Είμαστε θύματα και οι δύο μιας κατάστασης όταν κοινοποιείται. Είναι δική μας προσωπική. Ναι, αλλά το κάνουμε για να ενοχλήσουμε τον άλλο. 90% σε αυτά τα βίντεο είναι 5 αγόρια και μια κοπέλα. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Λοιπόν, δεν μπορώ να σας πω τι έχει να δω κάποιο τέτοιο βίντεο. Αλλά όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αυτό είναι διασυρμός για όλους, θεωρώ. Απλώς η κοπέλα είναι το θύμα. Θα έπρεπε να είναι διασυρμός για όλους. Συνήθως δεν είναι όμως. Και πρέπει να είμαστε πολύ ειλικρινείς. Να περάσουμε τα μηνύματα τα σωστά. Θα έπρεπε να είναι διασυρμός για όλους. Οι άντρες όμως είναι συχνά έχω μια άλλη άποψη γι' αυτό. Έχω μια άλλη άποψη, θα σας την πω στη συνέχεια. Και κυρία Στεφανίδου, πολλές φορές υπάρχει και η άλλη διάσταση, ότι μπορεί αυτά να βιντεοσκοπούνται στο κινητό και να είναι απλά να περιορίζονται στον περίγυρο του σχολείου. Πολλές φορές όμως τέτοια βίντεο ανεβαίνουν και στο διαδίκτυο. Βέβαια. Αυτό είναι το χειρότερο. Και εκεί μετά είναι πολύ δύσκολο να ελεγχθεί η κατάσταση. Μαριάννα, εσύ ένιωσες την ανάγκη κάποια στιγμή να κρατήσεις αυτές τις στιγμές σε βίντεο, αλλά για σένα. Φωτογραφίες, τις οποίες έχεις κρατήσει για σένα. Ναι. Γιατί ήταν σημαντικές στιγμές αυτές για σένα, ήθελες να τις κρατήσεις για πάντα, να τις έχεις, να τις θυμάσαι? Η αλήθεια είναι που δεν τις έχω ξαναδεί από τότε. Ναι. Απλά, περιέργεια, ήθελα να τραβήξω κι εγώ. Αυτό που κάνουμε όλοι. Αλλά ήξερα ότι όχι απλά δεν θα τις δει κανένας άλλος, αλλά ούτε καν το ίδιο με το αγόρι δεν θα τις είχε. Το έχεις ασφαλίσει αυτό? Ναι, δεν τις έχει. Γιατί δεν ξέρω, αύριο μεθαύριο χωρίζουμε, για εκείνο δεν είναι το ίδιο να με βγάλει. Σωστό. Οπότε μόνο εγώ τις έχω. Ωστόσο έχεις ακούσει για την περιβόητη βιντεοσκόπηση στις τουαλέτες και είναι της μόδας με το κινητό γίνεται τώρα, έτσι δεν είναι? Το κινητό είναι το μέσο της βιντεοσκόπησης, το πετάνε κάτω από τουαλέτες, το πετάνε όπου λάχει. Και μάλιστα επειδή με το κινητό δεν βλέπεις και καλά ότι σε βιντεοσκοπούν εκείνη την ώρα, γίνεται και πιο εύκολα αυτή η δουλειά. Φαντάζομαι στο σχολείο θα έχεις ακούσει τέτοια περιστατικά. Ναι, έχω δει βίντεο. Το συγκεκριμένο βίντεο που είχα παρακολουθήσει ήμουνα και έξω από τις τουαλέτες που γινότανε και μου λένε ο τάδε κοιτάδε είναι μέσα. Και λέω άντε καλέ σιγά. Να. Και στο επόμενο διάλειμμα είδα ένα 8λεπτο βίντεο. Αυτό το 8λεπτο βίντεο έπαιξε κάποιο ρόλο στη ζωή των συμμετεχόντων μέσα στη σχολική κοινότητα, δεν μέσα στο σχολείο? Το θέμα είναι ότι πάντα το αγόρι θα βγει ο μάγκας της υπόθεσης. Η κοπέλα όμως θα βγει ότι... Αυτά που έλεγα. Και σχέση να θέλει να κάνει. Το του δόθηκε της δεκαετίας του 60 ισχύει ακόμα, βλέπετε. Το αγόρι λέει στο βίντεο θα βγει ο μάγκας, προσέξτε τώρα. Ενώ η κοπέλα θα είναι η πόρνη του σχολείου. Έτσι. Η οποία είχε κάποια επίπτωση μέσα στη μικρή έτσι, σχολική κοινωνία. Σαφώς, όλοι την ξέρουμε με το όνομά της. Λένε, με την τάδε, εντάξει. Στα δικά της αυτιά έφτασε, παρέμεινε στο σχολείο ή αναγκάστηκε να φύγει? Γιατί έχουμε και τέτοια περιστατικά που αναγκάζονται παιδιά να αλλάξουν σχολείο μετά. Μας δεν έχει και πολλές επιλογές, εφόσον εγώ είμαι από επαρχία. Δεν είχε πολλές επιλογές να αλλάξει σχολείο. Πάλι θα το μαθαίνανε. Ναι. Τίποτα. Τη στιγμάτισε όμως την κοπέλα αυτή τη συγκεκριμένη. Πολύ. Μάλιστα. Μα ήταν επιλογή της. Να πω ότι θα δώσουμε το βασικό μισθό και πάλι, γιατί θα συνεχίσουμε σε λίγο την κουβέντα μας. Το βασικό μισθό επί 14 μάλιστα δίνουμε και τα δώρα. Νέοι, μεγάλοι και ηλικιωμένοι. Όλοι μπορούν να συμμετάσχουν σε αυτό το διαγωνισμό, αρκεί να τηλεφωνήσουν από σταθερό στο 9011 51 52 52 ή να στείλουν ένα μήνυμα SMS, πάφε ένα κενό το όνομά σας στο 54990 για να διεκδικήσετε το βασικό μισθό ενός έτους. Έκανα τη σούμα, είναι 700 επί 14, 9.800 ευρώ μετρητά. Καλή επιτυχία! Διαφημίσεις!